Γεια παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούργιο βίντεο. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα παίξουμε Subway Surfers. Only 3% Δεν μας νοιάζει, ευχαριστούμε. Check this out, last stage unlocked, carnival time. Today, δώστα όλα. Δεν με νοιάζει, get result. Ranked, place higher. Sorry. Έχουμε ένα daily gift. Έχω εδώ την ευθύνη. Event, carnival time. Avoid the ground, don't forget to try the hoverboards. All points are at the top. Marathon. Πάμε, I guess. Λοιπόν, και θα πάμε στο top 2 και Yonk. Θα πάμε αυτή την κάρτα που είναι για τον Battle Pass και μετά θα πάμε πάνω. Έχουμε pop, jump, nice. Παιδιά, θέλω να σας ευχαριστήσω για το short με τον ξαδερφό μου. 99 likes, δηλαδή ουσιαστικά 100 likes και σχεδόν 5.000 προβολές. Και επίσης ευχαριστώ που με ανεβάσετε 16 subscribers. Αφού βλέπω πως σας αρέσει το real life content, να κάνω βίντεο IRL, θα προσπαθήσω να κάνω πιο πολλά βίντεο στη κανονική ζωή και πιο πολλά και μάλλον στην κανονική ζωή θα αρχίσω να κάνω και μεγάλης μορφής βίντεο. Ωραία, παίρνουμε αυτό. Ναι ρε φίλε, jetpack. Είμαι πάρα πολύ καλά στο jetpack για κάποιο λόγο. Coins. Coin meter reward. Τι σημαίνει αυτό, δεν έχω ιδέα. Daily high score. Ok. Εδώ. Λοιπόν, παιδιά, λοιπόν, πώς ήταν η μέρα σας? Ή πώς θα νομίζετε πως θα είναι η μέρα σας? Επειδή αν είναι βράδυ ή όταν το βλέπετε αυτό το βίντεο, ήδη θα έχει πέρασει η μέρα σας, αλλά αν είναι πρωί, πώς νομίζετε πως θα είναι η μέρα σας? Καλά ή δεν θα πάει πολύ καλά? Αλλά δεν πειράζει, όπως και να είναι, πρέπει να σηκώνομαστε το πρωί και να είμαστε ευχαριστημένοι που ζούμε. Λοιπόν, οπότε ναι. Επίσης, όλοι που δεν έβγαλα καθόλου τώρα long form βίντεο, θα βγάλω μόνο αυτό το short. Αλλά τώρα θα βγει αυτό το βίντεο. Ναι. Επίσης, σε λίγο καιρό θα κάνω πειράματα με μια εφαρμογή που λέγεται CapCut για να κάνω edit στο βίντεο. Αλλά ακόμα δεν ξέρω. Ένα λεπτό, παιδιά. Λοιπόν, και να συνεχίζουμε. Θα σας έλεγα πως αν σας αρέσει το βίντεο που κάνω, μπορείτε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο αν θέλετε, αν σας αρέσει, ή μπορείτε να κάνετε και κάποιο subscribe. Πάει το hoverboard. Και ναι, θα το εκτιμούσα πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την υποστήριξή σας. Επίσης αυτό το βίντεο με τον ξαδερφό μου έδωσε 16 subscribers, οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ σε αυτό που του άρεσε το βίντεο. Βασικά πιο πολύ το short, αλλά τέλος πάντων.
Παραλίγο. Να συνεχίσουμε έτσι όπως πάμε. Εδώ, πάμε. Το jetpack πάει πάρα πολύ γρήγορα. Ωραία. Σε λίγο θα φτάσουμε τα 90.000 παιδιά. Ναι παιδιά, πάμε. Φτάσαμε 1000 coins και 50.000. Προφοβήθηκα. Ωραία. Πάμε εδώ. Ωραία. Το έκανα. Συνεχίζουμε να τρέχουμε εδώ πέρα. Είμαστε τρελοί. Λοιπόν παιδιά, και εγώ θα σκεφτόμουν τώρα να βγάλω κάποιο music video. Ή βασικά απλά να βγάλω κάποια μουσική. Όχι music video, γιατί δεν μπορεί να δείξει τη φάτσα μου φυσικά. Δεν ξέρω, ξαναπήρα τέτοια. Πάμε εδώ. Έφτασα! Ωραία. Λοιπόν, παιδιά. Και συνεχίζουμε. Ωραίος. Νόμιζα πως πέθανα εκεί πέρα. Αυτά εδώ τα τζαμπάκια τα μικρά είναι πάρα πολύ ωραία. Πάκια μικρά. Δεν ξέρω πως τόσο, αλλά τόσο. Γιατί πρέπει να βάζεις τόσο γρήγορα. Κάπου προλαβαίνω. Ωραία. Ranked available. Δεν είναι. Λες να φτάσουμε 100.000 παιδιά. Περάσαμε το 75.000. Ουί! Κοίταξε, καλά είμαστε. Όχι! Λέγεις 84.000. Έχω από το. Θέλω. Κοιτάξτε πόσα πράγματα πήραμε. Join daily. Nice. Αυτό ήταν με διαφήμιση. Είναι λεπτό παιδιά, sorry. Εγώ παιδιά γύρισα. Θα πάρω και αυτό το mystery το box. 300 coins. Τίποτα. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε στο shop. Τι έχει εδώ, τι έχει, δεν έχει κάτι. Εδώ πέρα τι έχει. Αυτό είναι από εδώ. Τι μπορώ να πάρω για αυτά τα... Πάρω το φλαμίγκο. Βασικά όχι ακόμα, δεν μπορώ ακόμα. Να πάω να δω στο boost. Όχι, εντάξει. Όχι, εντάξει αυτό. Πάμε να συνεχίσουμε. Ακόμα ένα πάμε. Άλλο ένα τέτοιο. Έτσι απλά. Νόμιζα πως θα το πάρω και τα δυο. Αχ, τώρα ο μαγνήτης είναι λίγο άχρηστος. Πρέπει να προσπαθήσω να πάρω τα άλλα. Δεν πάω πολύ γρήγορα για να χάσω coins, αλλά δεν πειράζει. Κάτι έκανε το μαγνήτης. Τώρα πάμε πολύ αργά, οπότε δεν νομίζω πως θα πέσω. Έχουμε και 10.000.
λάθος. Ας πάρω αυτό, ας πάω εδώ. Κοιτάξτε εδώ, κάτι τελειώνει. Θα μου έχει τελειώσει το power. Δεν φτάνω. Δεν φτάνω ρε φίλε, γιατί το έκανα αυτό. Πάμε watch. Ένα λεπτό παιδιά, κάνω πώς. Ωραία παιδιά, γυρίσαμε. Και επίσης, αν δεν θέλετε να με δείτε, να αρχίσω να κάνω edit με το CapCut, να αρχίσω να κάνω edit τα βίντεο μου, γιατί ακόμα δεν ξέρω να το πολύ χρησιμοποιώ, ξέρω μόνο ας πούμε να βάζω λίγο ένα τραγούδι, ξέρω να βάλω το volume και όλα αυτά, που είναι λίγο απλά, αλλά δεν πειράζει, ξέρω και subtitles να βάζω, εντάξει απλά, αλλά αν θέλετε να με δείτε να κάνω edit ένα βιντεάκι, γιατί έχω καταλάβει όταν βλέπω το βίντεο μου πως δεν ακούγομαι πολύ καλά, οπότε προσπαθώ να μιλάω όσο πιο δυνατά μπορώ, ή και κάποτε μπορεί να πάρω και κάνει ένα μικρό μικροφωνάκι για 10€ κάτι, μπας και γίνει η δουλειά, βασικά μάλλον θα γίνει με το μικροφωνάκι. Βασικά, τι κάνω ρε φίλε. Εντάξει, δεν πειράζει. Πήρε μαστεράκι. Μια χαρά. Τι πήρα όμως, hoverboard. Φυσικά. Πάμε εδώ. Not right now. Πάμε shop. Γιατί λέει shop κάτι, τι είναι αυτό. Λέει mystery box money. Τι. Εγώ τι έκανα για να το πάρω αυτό. Events, season challenge και τι άλλο. Έλα από το παιδιά να πάρω και αυτό και μετά κλείνω. Μας έδωσε 100 τέτοια πραγματάκια. Ok παιδιά, και αυτό εδώ ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, ρίξτε ένα like. Αν θέλετε, ρίξτε και ένα subscribe. Αλλά θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Αντίο! Να περάσετε καλά.